Γυναίκα, το καφέ μου γρήγορα γιατί άργησα. Αμέσως, Χρυσέ μου, έφτασα. Αρχίζοντας το πρωί... Με συγχωρείτε, έκανα λάθος. Εδώ έπρεπε να το πω. Αρχίζοντας το πρωί, το βράδυ έτοιμο, με τα πλαστικά χρώματα Artex. Artex. Χαρούμενοι χρωματισμοί για ένα σύγχρονο σπίτι. Artex. Τα πλαστικά χρώματα που πλένονται εύκολα και είναι πάντα καθαρά. Artex. Χρώματα στερεά. Artex. Προϊόν της ελληνικής βιομηχανίας Χρωτέξ.